Εδώ και χρόνια ο Σταύρος Παράσχος ίδρυσε τη Σχολή Καλλιτεχνών στην Κύπρο. Πάμε να μάθουμε την όλη φιλοσοφία διδασκαλίας στη Σχολή Καλλιτεχνών. Εμείς εδώ που διδάσκουμε τα παιδιά, τους νέους, δεν τους διδάσκουμε με ακαδημαϊκό τρόπο. Τους θεωρούμε σαν ίσους και εργαζόμαστε σε συνεργασία μαζί τους και προσπαθούμε να καταλήξουμε στο ίδιο συμπέρασμα, δηλαδή δεν υπάρχει, πώς το λες, πατρονάρισμα. Ο ένας είναι καθηγητής και έχει όλες τις απαντήσεις και ο άλλος είναι φοιτητής. Δεν είναι έτσι. Προσπαθούμε να πούμε στο πνεύμα του έργου του φοιτητή και μαζί να καταλήξουμε σε κάποιον αποτέλεσμα. Και αυτό, από αυτήν την ενέργεια να υποφελούμαστε και οι δυο, μαθαίνουμε και οι δύο. Δεν είναι θέμα ο ένας να λέει του άλλου πώς να κάνει τη δουλειά του, γιατί οι ανάγκες του κάθε καλλιτέχνη είναι διαφορετικές. Οπωσδήποτε, να μην φιλοσοφήσουμε πολλά. Είμαστε εδώ, είμαστε όλοι συνάδελφοι. Δεν έχει ανώτερους και κατώτερους. Γιατί αν είναι τα θέμα η ζωγραφική και η γλυπτική δεν είναι θέματα ακαδημαϊκά. Είναι θέμα ταλέντου. Ναι, έτσι είναι πρακτικές δουλειές. Να πούμε το θεωρητικό στοιχείο μέσα στη διδασκαλία της τέχνης είναι κάπου 10%. Το πιο πολύ δουλειά γίνεται στο στούντιο, είναι πρακτική δουλειά. Επομένως, εάν κάποιος ενδιαφέρεται στη ιστορία της τέχνης, φιλοσοφικά θέματα, δεν ξέρω εγώ, ας πάει να πιάσει μια εγκυκλοπαίδεια να τα μάθει. Εμείς σαν δασκάλοι δεν προσποιούμαστε ότι έχουμε όλες τις απαντήσεις. Προσπαθούμε να μάθουμε μαζί με τους φοιτητές. Εσείς εδώ βλέπετε καθημερινά πάρα πολλούς μαθητές. Με την πρόταση βλέμμα μπορείτε να εντοπίσετε ότι κάποιος έχει ιδιαίτερο ταλέντο και να το βοηθήσετε έτσι περισσότερο, ή δεν είναι έτσι που λειτουργεί αυτό το πράγμα? Δούλεψα σε πανεπιστήμια πολλά χρόνια. Είναι ένα θέμα που με απασχολεί τούτο. Εγώ είδα ανθρώπους που έρχονται στο πανεπιστήμιο και φαίνονται ότι δεν έχουν ταλέντο καθόλου. Και στο τέλος της φοιτησής τους είναι γεμάτοι ταλέντο. Εγώ λέω, ο τρόπος για να καταλάβεις αν έχει κάποιος ταλέντο ή όχι είναι το μεράκι. Αν έχει μεράκι και αγάπη για την τέχνη, σημαίνει ότι κάτι έχει μέσα του. Και αργά ή γρήγορα βρίσκεται τρόπος να εκδηλωθεί. Δηλαδή υπάρχει και έναν άλλο είδος ταλέντο που ορισμένοι έχουν facility να κάνουν πράγματα εύκολα, να πούμε καρικατούρες. Μπορεί να βρει το πρόσωπο σου και θα ένα λεπτό να το κάνει. Και είναι ένα άλλο είδος ταλέντο. Είναι μια ικανότητα που έχουν ορισμένοι άνθρωποι. Αλλά έτσι είναι και κάνουν σε καλλιτέχνη. Καλλιτέχνη πρέπει να έχεις έναν είδος μανίας. Πείσμα. Ναι, να θέλεις να εκφράσεις κάτι να σταθείς κάτι μέσα σου που θέλεις να το εκφράσεις. Και αυτό βλέπουμε το που τη λαϊκή τέχνη. Οι λαϊκοί καλλιτέχνες δεν είναι καταστασμένοι καλλιτέχνες. Ένας βοσκός ερωτεύεται και τραγουδά ένα τραγούδι ή γράφει ένα ποίημα ή σκαλίζει κάτι. Όταν αισθανθείς την ανάγκη να εκφράσεις κάτι, πάντα βρίσκεις τρόπο να το εκφράσεις. Και εκείνο είναι το ταλέντο. Η επιθυμία να εκφράσεις κάτι που έχεις μέσα σου. Αυτό είναι το ταλέντο. Τώρα, μερικοί μαθαίνουν την τεχνική πιο εύκολα από όλους. Αλλά η τεχνική είναι για να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη. Δεν είναι η τέχνη. Να πούμε, η επίδειξη τεχνικής δεν είναι μεγάλη υπόθεση. Άμα κάνεις κάτι 100 φορές, την 101η φορά γίνεται εντάξει τεχνικός. Αλλά αυτό δεν είναι τέχνη. Τεχνική είναι τούτο που σου είπα προηγουμένως. Η επιθυμία να εκφράσεις κάτι που έχεις μέσα σου. Πρωτού κλείσουμε όμως, θα θέλαμε να μάθουμε και την μεγαλύτερη ανησυχία του κύριου Παράσχου. Να με ανησυχεί με πολλά η αιμονή με τη μόδα. Να πω, οι νέοι ενδιαφέρονται πιο πολλά με τη μόδα. Τώρα είναι φυσικό οι νέοι να ενδιαφέρονται στη μόδα. Ενώ την καλλιτεχνική μόδα. Αλλά
Υπάρχει και μια παράδοση στην Κύπρο πολλά σπουδαία. Η παράδοση που μας εφήσαν οι παλιοί ζωγράφοι της Κύπρου, που είχαν πολύ ακεραιότητα. Ο Διαμαντής, ο Γεωργίου, ο Κάντρος του Δη, ποτέ τους δεν είναι συμβιβαστικά σε θέματα τέχνης. Και είναι ένα μάθημα που πρέπει να το μάθουμε όλοι. Ενώ τώρα συνεχώς έγινε το τάδε στο Λονδίνο, να κάνουμε και εμείς μια παραλλαγή. Έγινε κάτι στο Παρίσι, μια παραλλαγή. Δεν είναι αυτός ο τρόπος για να βαθύνεις στην τέχνη και να κάνεις την τέχνη όπως πρέπει.